ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ και αγγέλων στράτιε εξεπλήττοντο συγκαταβάσιν δοξάζουσε την η ζωή πως νίσκεις, πως και τάφοικής του θανάτου το βασίλειον λύσδε και του αδού τους νεκρούς εξάνιστα. Μεγαλύνομεν σε Ιησού βασιλεύ και τιμώμεν την ταφήν και τα πάθη σου, διόν εσώσας ημάς εκ της φθοράς. Ο Δεσπότης πάντων καθοράται νεκρός και μνήματι κενό κατατίθεται ο κενός στα μνημεία των νεκρών. Ωραίος κάλλη παραπάντας βρωτούς ως ανίδεος νεκρός καταφαίνεται ότι φύσιν ώρα ίσας του παντός. Ο θαυμάτων ξένων, ο πραγμάτων κενών, ο πνοής μη χορηγός απνούς φέρεται, ειδευομένος γερσί του Ιωσήφ. Είμαι φως του κόσμου, είμαι φως το αιμόν, Ιησού μου ποθηνότατε εκράσεν, η παρθένος θρηνωθούσα ο ερός. Ο Θεέ και λόγε, ο χαράι εμεί, πως ενέκος σου ταφήν την τρίμερον, νυν σπαρατών με τα σπλάχνα μητρικός. Προσκυνώ το πάθος, ανυμνώ την ταφήν, μεγάλη